Μπάρμπι, έχουμε νέους γείτονες. Γεια σου, Μπάρμπι. Wow, γεια σας. Γεια. Εκ μέρους όλων των κατοίκων της Mini Barbieland, σας προσκαλούμε στο απίθανο Reveal Fashion Show. Wow, μια ολόκληρη Mini Barbieland. Γεια σε όλους. Είναι απίθανη. Γεια σου, Barbie. Wow, κοίτα αυτό. Είναι ο Mini Ken. Γεια! Και αυτή η μίνι πισίνα μόλις άλλαξε χρώμα. Τέλεια! Γεια σου, Ken! Είστε έτοιμες να ανακαλύψετε τη Mini Barbieland? Ω, ναι! Είμαστε πανέτοιμες! Όχι! Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Ένα mini κάμπριο και ένα mini jeep. Είναι τέλεια! Λοιπόν, τι συμβαίνει στη Mini Barbieland? Πρέπει να κυρώσουμε την επίδειξη μόδας. Η σκηνή του σοου δεν είναι έτοιμη ακόμα. Αλήθεια, αυτό το μέρος είναι απίθανο. Κάτι όμως λείπει. Θέλουμε ένα χώρο που πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Ίσως οι φίλες μας έχουν κάποια ιδέα. Όλα είναι τέλεια. Αλλά αν θέλετε ακόμα περισσότερες εκπλήξεις και ομαδική δουλειά, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε μερικές πινελιές για να κάνουμε την επίδειξη μόδας ακόμα πιο ξεχωριστή. Ας το κάνουμε! Περνάμε τέλεια! Wow! Η σκηνή έγινε φανταστική! Η επίδειξη μόδας ξεκινά με τις Mini Pop Reveal! Φανταστικό! Oh, yay! Εντάξει, το πιέζεις, το τραβάς και χοροπηδάς πάνω του! Απίθανο! Ένα mini cutie! Το λατρεύω! Μου αρέσουν τόσο πολύ αυτά τα reveals! Είναι φανταστικά! Απίθανη μεταμόρφωση! Το καλύτερο reveal fashion show που έγινε ποτέ! Οι νέοι φίλοι μας μπορεί να είναι mini, αλλά έχουν μεγάλη πλάκα! Όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα!